Γιατί. Ναι. Ναι, τώρα τι... Πόσες μέρες έχει? Γαμημένε, με βγάζεις βίντεο βλάκα. Γελάνε η ζωή τα παπάλια. Για πες, πόσες μέρες έχει κολλιάτσο? Πόσες μέρες έχει? Που το έχουμε φτιάξει. Ναι. Έχει... Από την Τετάρτη φίλε. Γάμισε τα πέρασα. Ναι ρε φίλε. Τι... Μπορεί να πιάσει... Τι να δει... Ναι. Ναι. Και θα το τρίβεις, θα το κάνω, Ωραίος, thanks. Άντε. Ελιζόν, Άντε. Άμα δεν πετύχει, τι κάνεις, φίλε. Απλό είναι. Άντε. Λοιπόν, λέει μια... Αυτό λέει, έπρεπε να το κάνουμε, μόλις το κάναμε. Μετά από την επόμενη μέρα, κουβάμε νερό, φελιζόν φίλε και ξανά τρίψιμο. Για να μαλακώσει και να στρώσει. Άρα το μπροστά σήμερα πρέπει με φελιζόν φίλε. Αυτά που έχουν σκάσει τώρα. Αυτά που έχουν σκάσει. Λέει δεν πειράζει λέει. Φελιζόν λέει και τρίψιμο. Και αφού μας είχε δώσει μια τέτοια. Κολλιάτσο, τι έχεις να πεις για όλα αυτά φίλε? Εγώ λέω φίλε ότι τη βλέπω να κοιμάσαι και τύχει το κτίριο και τέτοια. Δεν ξέρω τι να πω φίλε. Μας βλέπω να σκάει το κτίριο στα κεφάλια μας. Φυλακή θα πάμε φίλε. Δεν θα πάμε πουθενά μαλάκα. Δεν θα πάμε μια... Ωραία τώρα τι κάνουμε αυτό? Ναι ρε φίλε. Τι είναι το τρίψιμο ρε φίλε? Τι να το κάνεις σαν το γέρο το μπούστι. Πρωί μας έψεις τον μπούτσο πάλι ο γανιάς. Αν δεν πω τώρα τι του κάνεις ότι μάνα.